Μάθημα 1. Αναμνήσεις από φωτιά. Την περασμένη Παρασκευή ψήσαμε μορσμελόους. Αυτό ακούγεται διασκεδαστικό. Τραγούδησες και εσύ τραγούδια από φωτιά. Ναι, τραγουδήσαμε μερικά κλασικά. Όλοι συμμετείχαν. Μου αρέσει αυτό. Οι φωτιές είναι τόσο ζεστές και νοσταλγικές. Πραγματικά είναι. Φέρνει τους πάντες κοντά. Είπατε ιστορίες φαντασμάτων. Φυσικά. Είναι παράδοση να τρομάζουμε λίγο ο ένας τον άλλον. Αυτό είναι ξεκαρδιστικό. Θα θρεύω μια καλή ιστορία φαντασμάτων. Ήταν μια βραδιά που σίγουρα θα θυμάστε. Μάθημα 2. Εκτίμηση της διαφορετικότητας. Τα ταξίδια έχουν διευρύνει την κατανόησή μου. Αυτό είναι υπέροχο. Τι διέμαθες. Έμαθα να εκτιμώ τη διαφορετικότητα ακόμη περισσότερο. Αυτό είναι τόσο σημαντικό. Οι διαφορετικοί πολιτισμοί μας διδάσκουν πολλά. Απολύτως. Ανοίγει το μυαλό σας σε νέες προοπτικές. Έχετε επισκεφτεί κάποια συγκεκριμένα μέρη που ξεχώρισα. Ναι, πήγα σε πολλές χώρες της Ασίας. Τι αφιπληκτική επιτυχία. Πρέπει να ήταν μια καταπληκτική εμπειρία. Πραγματικά ήταν. Ανυπομονώ να εξερευνήσω περισσότερα. Μάθημα 3. Επιπτώσεις της λογοτεχνίας. Έμαθα ότι έναν αναγνώστη κάπου τον έχει αγγίξει ένα βιβλίο. Αυτό είναι δυνατό. Σε ποιο βιβλίο αναφέρεσαι? Οι σατανικοί στίχοι συγκίνησαν και διασκέδασαν πολύ κόσμο. Μπορώ να δω πως τα πυροδοτούσε βαθιά συναισθήματα. Ναι, η λογοτεχνία μπορεί να αλλάξει ζωές και προοπτικές. Είναι συναρπαστικό πως οι ιστορίες μας συνδέουν όλους. Ακριβώς. Σε κάνει να σκέφτεσαι τον κόσμο διαφορετικά. Μου αρέσει να συζητάω τα βιβλία και τις επιπτώσεις τους στην κοινωνία. Και εγώ. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος να μοιράζεστε ιδέες. Μάθημα 4. Αστική ανάπτυξη. Οι επιχειρήσεις ήταν στο κέντρο της πόλης πριν από πολλά χρόνια. Ναι, διάβασα ότι όταν τα αυτοκίνητα έγιναν δημοφιλή, τα πράγματα άλλαξαν. Ακριβώς. Ο κόσμος άρχισε να απομακρύνεται από το κέντρο της πόλης. Είναι ενδιαφέρον πως έχει εξελιχθεί ο πολεοδομικός σχεδιασμός. Ναι, και τώρα πολλές πόλεις προσπαθούν να φέρουν τους ανθρώπους πίσω. Μου αρέσει αυτό. Δημιουργεί μια ζωντανή κοινωνική ατμόσφαιρα. Δικαίωμα. Οι πόλεις με τα πόδια είναι πολύ πιο ευχάριστες. Και είναι καλύτερο και για το περιβάλλον. Απολύτως. Περισσότεροι χώροι πρασίνου είναι πάντα ένα συν. Μάθημα 5. Αντίκτυπος των μέσων κοινωνικής δικτύωσης. Ποιες είναι οι σκέψεις σας για τον αντίκτυπο των μέσων κοινωνικής δικτύωσης στην κοινωνία? Έχει και θετικά και αρνητικά αποτελέσματα, νομίζω. Συμφωνώ. Συνδέει ανθρώπους αλλά μπορεί επίσης να διαδώσει παραπληροφόρηση. Είναι σημαντικό να είμαστε επικριτικοί για αυτό που Ακριβώς. βλέπουμε στο διαδίκτυο. Η εκπαίδευση για την παιδεία στα μέσα επικοινωνίας είναι απαραίτητη. Πιστεύετε ότι τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης μπορούν να είναι μια δύναμη για το καλό? Οριστικά. Μπορεί να ευαισθητοποιήσει σε σημαντικά θέματα. Μου αρέσει να βλέπω ότι οι άνθρωποι συγκεντρώνονται για έναν σκοπό. Ναι, δείχνει τη δύναμη της συλλογικής δράσης. Μάθημα 6. Βασικά στοιχεία για το σπίτι.
Χρειαζόμαστε τραπέζια και φωτιστικά για κάθε δωμάτιο. Ναι, αυτά είναι απαραίτητα. Θα πρέπει επίσης να λάβουμε υπόψη την άνεση. Δικαίωμα. Καναπέδες και καρέκλες που προκαλούν χαλάρωση είναι ότι πρέπει. Και μην ξεχνάτε τη διακόσμηση, προσθέτει μια προσωπική πινελιά. Ακριβώς. Μου αρέσει να αναμειγνύει ο στυλ για μία μοναδική εμφάνιση. Κύριε, κάνει ένα σπίτι να νιώθει σαν σπίτι. Τι γίνεται με τα φυτά, δίνουν ζωή στο χώρο. Είναι εξαιρετικά και για την ποιότητα Νομίζω του ότι έχουμε αέρα. ένα σταθερό σχέδιο για το σπίτι μας. Άθιματα, πρώτες εντυπώσεις. Γεια, είμαι ο Κρίς. Χάρηκα που σε γνώρισα. Γεια σου, Κρίς, με λένε Έμα. Λοιπόν, τι σας φέρνει σε αυτό το γεγονός? Είμαι εδώ για να δικτυωθώ και να γνωρίσω νέους ανθρώπους. Αυτό είναι υπέροχο. Το ίδιο νιώθω και εγώ. Έχετε γνωρίσει κάποιον ενδιαφέροντα μέχρι τώρα? Ναι, μίλησα με μερικά συναρπαστικά άτομα. Αυτό είναι φοβερό. Ελπίζω να κάνω και καλές σχέσεις. Ας το αξιοποιήσουμε στο έπακρο μαζί. Μάθημα 8. Φυσικό φως. Ας ανοίξουμε τα παράθυρα και ας μπει το φως του ήλιου. Το φως του ήλιου μπορεί πραγματικά να φωτίσει το δωμάτιο. Κάνει τα πάντα να νιώθουν πιο ζωντανά. Επιπλέον κάνει καλό στη διάθεσή μας. Συμφωνώ. Το φυσικό φως είναι τόσο σημαντικό. Προτιμάτε φωτεινούς χώρους ή άνετο φωτισμό? Μου αρέσει ένα μείγμα, φωτεινό κατά τη διάρκεια της ημέρας και άνετο τη νύχτα. Αυτή είναι μια τέλεια ισορροπία. Δημιουργεί μια ζεστή ατμόσφαιρα. Ακριβώς. Ένα καλά φωτισμένο σπίτι είναι τόσο φιλόξενο. Μάθημα 9. Ασφαλής αποταμίευση. Έχετε χρησιμοποιήσει ποτέ θηρίδα ασφαλείας? Μετέχω ένα στην κάπεσά μου. Είναι απολύτως ασφαλές. Είναι καλό να το ακούς. Τι κρατάτε σε αυτό? Κρατώ σημαντικά έγγραφα και μερικά κοσμήματα. Ακούγεται έξυπνη επιλογή. Πιστεύετε ότι όλοι πρέπει να έχουν ένα? Αυτή είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να προστατεύσετε πολύτιμα Συμφωνώ. αντικείμενα. Θα χρειαστεί να χρησιμοποιήσετε μια προσωπική ταυτότητα για να έχετε πρόσβαση, σωστά. Ναι, αυτό είναι σωστό. Προσθέτει ένα επιπλέον επίπεδο ασφάλειας. Αυτό είναι λογικό. Θα πρέπει να σκεφτώ να πάρω ένα μόνος μου. Μάθημα 10. Μελλοντικές συνδέσεις. Πώς πάει η επαγγελματική σου εξέλιξη? Ήταν υπέροχο. Πρόσφατα παρακολούθησα μερικά εργαστήρια. Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Τι έμαθες? Έμαθα νέες δεξιότητες στη διαχείριση έργων. Αυτό είναι πολύ χρήσιμο. Πιστεύετε ότι θα χρησιμοποιήσετε αυτές τις δεξιότητες σύντομα? Ναι, ετοιμάζω ένα έργο που μπορώ να το εφαρμόσω. Αυτό είναι συναρπαστικό. Ας επανέλθουμε σύντομα για να μοιραστούμε εμπειρίες. Ανυπομονώ και τις μελλοντικές μας Και συζητήσεις. εγώ. Η δικτύωση είναι τόσο σημαντική στον τομέα μας. Μάθημα 11.
ευρήματα μόδας. Έχετε δει τις τελευταίες τάσεις στη μόδα? Ναι, θεατρεύω τα νέα στυλ αυτή τη σεζόν. Ποια είναι η αγαπημένη σας μάρκα αυτή τη στιγμή? Είμαι πραγματικά σε βιώσιμες μάρκες τελευταία. Αυτό είναι υπέροχο. Τι ύφασμα προτιμάτε? Θεατρεύω το ραβάτι και το λινό. Τι είναι τόσο βάνετα. Α, είναι και αυτό μέσα στον προϋπολογισμό μου. Τι θα δοκιμάσετε? Σκέφτομαι ένα νέο φόρεμα για το καλοκαίρι. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Ανυπομονώ να το δω. Μάθημα 12. Γαστρονομικές απολαύσεις. Τι θέλετε να μαγειρέψετε για βραδινό? Σκέφτομαι να φτιάξω ζυμαρικά νεφές και σάλτσα. Ακούγεται νόστιμο. Έχετε όλα τα συστατικά. Απλά πρέπει να πάρω λίγο τυρί μοτσαρέλα. Μην ξεχάσετε το τυρί μοτσαρέλα. Ναι, θα φροντίσω να το πάρω. Τι άλλο θα προσθέσετε στο πιάτο? Θα προσθέσω λίγο φρέσκο βασιλικό και ντομάτες. Τέλειος. Τώρα ας περάσουμε στις ιδέες για τα κύρια πιάτα. Μάθημα 13. Καθημερινές ρουτίνες. Τι ώρα φεύγετε συνήθως για τη δουλειά? Συνήθως φεύγω στις 8:30 π.μ. Είναι νωρίς. Απολαμβάνεις τα πρωινά σου. Ναι, μου αρέσει να περνάω ήσυχα πριν ξεκινήσω τη μέρα μου. Ωραίο ακούγεται. Έχετε πρωινή ρουτίνα? Τι ράδα. Πίνω καφέ και διαβάζω λίθο. Αυτός είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να ξεκινήσετε τη μέρα. Με βοηθάει πραγματικά να νιώθω έτοιμος για δουλειά. Πρέπει να το δοκιμάσω και αυτό. Μάθημα 14. Παραμονή προσαρμοστής. Πώς παραμένετε ενημερωμένοι στον τομέα σας? Διαβάζω άρθρα και παρακολουθώ τακτικά διαδικτυακά σεμινάρια. Φοβερή ιδέα. Είναι σημαντικό να συνεχίσετε να μαθαίνετε. Ναι, δεν υπάρχει αμφιβολία γι' αυτό. Έχετε κάποια αγαπημένη πηγή πληροφοριών? Μου αρέσει να ακολουθώ τους ηγέτες του κλάδου στα social media. Αυτό είναι έξυπνο. Είναι απαραίτητο να παρακολουθείτε τις τάσεις. Θα Με αρχίσω βοηθά να το να κάνω κι παραμένω εγώ. προσαρμοστικό στη δουλειά μου. Μάθημα 15. Καλλιτεχνικές εκφράσεις. Δοκίμασες ποτέ να δημιουργήσεις το δικό σου έργο τέχνης? Ναι, μου αρέσει να ζωγραφίζω ως χόμπι. Αυτό ακούγεται διασκεδαστικό. Τι σου αρέσει να ζωγραφίζεις? Μου αρέσει να ζωγραφίζω τοπία και φυσικές σκηνές. Αυτό είναι όμορφο. Έχετε κάποιο αγαπημένο μέσο? Τιμώ τα ακριλικά. Στέσενον γρήγορα. Θα ήθελα να δω τη δουλειά σου κάποια στιγμή. Θα ήθελα πολύ να το μοιραστώ μαζί σας. Ίσως μπορούμε να κάνουμε μια συνεδρία ζωγραφικής μαζί. Μάθημα 16. Ρουτίνα ευεξίας. Πώς ξεκινάς τη μέρα σου? Ναι, ξεκινάω πάντα με ελαφρές διατάσεις και διαλογισμό. Αυτό ακούγεται χαλαρωτικό. Το βρίσκετε χρήσιμο. Δεν είναι έναν Θα πρέπει θετικό να το τόνο στη δοκιμάσω μέρα και μου. αυτό. Τι άλλο κάνεις? Συνήθως το παρακολουθώ με ένα υγιεινό πρωινό.
Αυτός είναι ένας υπέροχος συνδυασμός. Κάποια αγαπημένα πρωινό. Λατρεύω το πληγούρι με φρούτα. Ακούγεται θρεπτικό. Θα το δώσω μια βολή. Μάθημα 17. Τεριπλανόμενος. Σχεδιάζετε σύντομα ταξίδια. Ναι, έχω προγραμματίσει ένα ταξίδι για τον επόμενο μήνα. Αυτό είναι συναρπαστικό. Πού πάτε? Πηγαίνω στην Ευρώπη για μερικές εβδομάδες. Εκπληκτική επιτυχία. Σας έχει τσίμπησε το ζωήφιο του ταξιδιού. Μου αρέσει να εξερευνώ νέους πολιτισμούς. Αυτό είναι φανταστικό. Τι υπάρχει στο δρομολόγιο σας? Σκοπεύω να επισκεφτώ την Ιταλία και τη Γαλλία. Καταπληκτικός. Ανυπομονώ να τα ακούσω όλα. Μάθημα 18. Ανασκόπηση προϊόντος. Έχετε δει την κυκλοφορία του νέου προϊόντος? Έσχο. Φαίνεται πραγματικά ενδιαφέρον. Συμφωνώ. Ποια χαρακτηριστικά πιστεύετε ότι είναι πιο εντυπωσιακά? Ο σχεδιασμός είναι κομψός και η λειτουργικότητα φαίνεται κορυφαία. Οριστικά. Νομίζω ότι θα μπορούσε πραγματικά να ξεχωρίσει στην αγορά. Αυτή η πρέπει να το Αυτό ακούγεται ελέγξουμε σαν όταν μια φτάσει. υπέροχη ιδέα. Μπορούμε να μοιραστούμε τις σκέψεις μας στο διαδίκτυο. Ναι, και ίσως το συγκρίνουμε και με παρόμοια προϊόντα. Αυτό είναι ένα καλό σχέδιο. Θα βοηθήσει τους άλλους να κάνουν συνειδητές επιλογές. Μάθημα 19. Ευκαιρίες δικτύωσης. Πώς βρίσκετε συνήθως νέες ευκαιρίες? Απευθύνομαι όταν έχω σχετικές ευκαιρίες ή χρειάζομαι συμβουλές. Αυτό είναι έξυπνο. Η δικτύωση είναι τόσο σημαντική. Ναι, μπορεί να σου άνοιξει πολλές πόρτες. Παρακολουθείτε κάποια εκδήλωση για να γνωρίσετε νέα άτομα. Προσπαθώ να παρακολουθώ εκδηλώσεις του κλάδου όποτε μπορώ. Η δικτύωση σε εκδηλώσεις μπορεί να είναι πολύ αποτελεσματική. Αυτή που δώσω του. Είναι ένας Θα πολύ έπρεπε να καλός αρχίσω τρόπος να το κάνω πιο σύνδεσης. συχνά. Μάθημα 20. Ταξίδι υγείας. Έχετε ξεκινήσει το νέο σας σχέδιο υγείας. Ναι, είμαι ενθουσιασμένος που ξεκινάω αυτό το ταξίδι προς έναν πιο υγιεινό τρόπο ζωής. Αυτό είναι υπέροχο. Τι αλλαγές κάνετε? Εστιάζω στη διατροφή μου και ασκούμε τακτικά. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Η συνέπεια είναι το κλειδί. Πιστεύω Θέλω ότι να θα το νιώθω πιο κάνεις. ενεργικός. Έχετε βάλει στόχους. Ναι, θέλω να τρέξω ένα πέτακα μέχρι το τέλος του χρόνου. Αυτός είναι ένας εμπνευσμένος στόχος. Μπορείτε να το κάνετε. Μάθημα 21. Τη δυναμική της Κίος. Γνωρίζατε ότι η Αγγλία δεν είχε απόλυτη εξουσία. Πραγματικά, πάντα πίστευα ότι ήταν μοναρχία. Ήταν, αλλά υπήρχαν όρια στη δύναμη του βασιλιά. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Ποια ήταν αυτά τα όρια? Το κοινοβούλιο είχε σημαντική επιρροή στις αποφάσεις. Λοιπόν, ήταν μια ισορροπία δυνάμεων. Ακριβώς. Ο βασιλιάς ήταν ο πιο ισχυρός άνθρωπος, αλλά όχι παντοδύναμος. Αυτό είναι ένα συναρπαστικό μέρος της ιστορίας. Είναι πραγματικά. Η κατανόηση του μας βοηθάει σήμερα.
Μάθημα 22. Φθινοπορεινές αλλαγές. Τι αγαπάς το φθινόπωρο? Ο καιρός αρχίζει να δροσίζει και τα φύλλα αλλάζουν χρώμα. Ναι. Είναι όμορφο όταν πέφτουν τα φύλλα. Επίσης μου αρέσει να φοράω και πάλι μπουφάν και πουλόβερ. Κι εγώ. Είναι άνετο και άνετο. Και το φθινόπωρο επιστρέφουμε στο σχολείο. Αυτό είναι αλήθεια. Σας λείπει το σχολείο μερικές φορές. Μερικές φορές. Ήταν διασκεδαστικό να βλέπω φίλους κάθε μέρα. Σύμφωνος. Ήταν καλές εποχές. Μάθημα 23. Οικοδόμηση αυτοπεποίθησης. Πώς νιώθετε για την οδήγηση? Είμαι λίγο νευρικός, αλλά θέλω να χτίσω αυτοπεποίθηση πίσω από το τιμόνι. Αυτό είναι απολύτως φυσιολογικό. Η εξάσκηση βοηθάει πολύ. Θα χρειάζομαι περισσότερο χρόνο πίσω από το τιμόνι. Έχετε σκεφτεί να παρακολουθήσετε μαθήματα οδήγησης? Ναι, νομίζω ότι αυτό θα μπορούσε πραγματικά να με βοηθήσει. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να μάθετε με ασφάλεια. Επιπλέον, μπορώ Θα να γίνεις κάνω επαγγελματίας ερωτήσεις. σε ελάχιστο χρόνο. Μάθημα 24. Συμβουλές για την αναζήτηση εργασίας. Ποια είναι η στρατηγική σας για την αναζήτηση εργασίας? Για μια επιτυχημένη αναζήτηση εργασίας, η δικτύωση είναι το κλειδί. Συμφωνώ απόλυτα. Είναι σημαντικό να συνδέεστε με άλλους. Ναι, η παρακολούθηση εκδηλώσεων του κλάδου μπορεί πραγματικά να βοηθήσει. Έχετε βρει κάποια εκδήλωση για να παρακολουθήσετε πρόσφατα? Υπάρχει μία την επόμενη εβδομάδα που σκοπεύω να συμμετάσχω. Αυτό είναι φοβερό. Θα γνωρίσεις πάρα πολλούς ανθρώπους. Η δημιουργία συνδέσεων είναι ζωτικής σημασίας. Οριστικά. Κράτα με ενήμερο για το πώς πάει. Μάθημα 25. Ευελιξία στα σχέδια. Τι πιστεύετε για τα ευέλικτα σχέδια? Σας δίνει μεγαλύτερη ευελιξία να αλλάξουν τα σχέδια. Ακριβώς. Η ζωή μπορεί να είναι απρόβλεπτη μερικές φορές. Και η ευελιξία μπορεί να μειώσει το άγχος. Ναι, επιτρέπει επίσης καλύτερη λήψη αποφάσεων. Έχετε ευέλικτα σχέδια για αυτό το Σαββατοκύριακο? Το κάνω. Θέλω να κρατήσω τις επιλογές μου ανοιχτές. Αυτό είναι έξυπνο. Είναι ωραίο να συμβαδίζεις με τη ροή. Είναι πραγματικά. Ας δούμε τι συμβαίνει. Μάθημα 26. Ψηφιακή προσαρμογή. Πώς προσαρμόζονται οι εταιρείες στις τεχνολογικές αλλαγές? Επενδύουν σε ψηφιακά εργαλεία και εκπαίδευση. Αυτό είναι απαραίτητο για να παραμείνετε ανταγωνιστικοί, σωστά. Βελτιώνει την Έχετε δει καμία εταιρεία αποτελεσματικότητα να το και την κάνει αυτό καλά? επικοινωνία. Ναι, κάποιοι είναι πραγματικά πρωτοπόροι στην καινοτομία. Είναι εντυπωσιακό το πόσο γρήγορα εξελίσσονται τα πράγματα. Ναι, και δημιουργεί επίσης περισσότερες ευκαιρίες εργασίας. Αυτό είναι αλήθεια. Το μέλλον της δουλειάς φαίνεται πολλά υποσχόμενο. Μάθημα 27. Σουίτεκράπηγνενη. Είστε ενθουσιασμένοι για το ταξίδι μας για ψώνια. Ελπίζω να πάμε για ψώνια γιατί θέλω να αγοράσω πολλά γλυκά.
Αυτό ακούγεται διασκεδαστικό. Τι είδους καραμέλα σας αρέσει? Αγαπώ περισσότερο τη σοκολάτα και τις τσίχλες. Μίμη. Μου αρέσουν και αυτά. Δεν θα πω στη μαμά μου ότι αγοράζω καραμέλα. Καλή ιδέα. Μπορεί να είναι το μικρό μας μυστικό. Ας απολαύσουμε μαζί την Απολύτως. καραμέλα. Ανυπομονώ για την ημέρα των αγορών μας. Μάθημα 28. Μας σκοτώνει, ρε. Σκεφτήκατε ποτέ πως θα ήταν να είσαι μασκότ για μια ομάδα μεγάλων πρωταθλημάτων? Αυτό ακούγεται διασκεδαστικό. Φαντάζομαι ότι θα ήταν συναρπαστικό να διασκεδάσω το πλήθος. Ναι, αλλά αναρωτιέμαι αν είναι τόσο λαμπερό όσο φαίνεται. Είναι αλήθεια ότι μπορεί να περιλαμβάνει πολύ σκληρή δουλειά στα παρασκήνια. Και τι γίνεται με το κοστούμι, πρέπει να κάνει πολύ ζεστή εκεί μέσα. Αλλά η χαρά να κάνει τους θαυμαστές να χαμογελούν θα μπορούσε να το κάνει να Επιπλέον, αξίζει το μπορείτε να κόπο. γνωρίσετε τόσους πολλούς ενδιαφέροντες ανθρώπους στα παιχνίδια. Αυτή η ώρα θα μπορούσε να είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να Μπορώ να δω πως συνδεθείτε με αυτό τους θα μπορούσε να θαυμαστές. οδηγήσει σε μερικές αξέχαστες εμπειρίες. Μάθημα 29. Η δύναμη της μουσικής. Η μουσική υπήρχε για πάντα. Γιατί πιστεύεις ότι μας επηρεάζει τόσο βαθιά? Νομίζω ότι μιλάει στα συναισθήματά μας με μοναδικό τρόπο. Ναι, μπορεί να μας φέρει αναμνήσεις ή ακόμα και να αλλάξει τη διάθεσή μας αμέσως. Αυτή η ώρα κάποια τραγούδια μπορούν να μας κάνουν να νιώθουμε χαρούμενοι Έχετε και ακούσει ποτέ νοσταλγοί. κάποιο τραγούδι που σας έκανε να κλάψετε? Ναι, είναι εκπληκτικό πως μια μελωδία μπορεί να αγγίξει τις καρδιές μας έτσι. Η μουσική συνδέει πραγματικά ανθρώπους διαφορετικών πολιτισμών. Αυτή η ώρα είναι μια Αυτό παγκόσμια είναι που το γλώσσα κάνει που όλοι τόσο ξεχωριστό και καταλαβαίνουμε. διαχρονικό. Αυτή είναι η ώρα θυμάται τριάντα, Σόνια. Αν είχα πολλά λεφτά, θα αγόραζα τόνους ρούχα. Πραγματικά, τι είδους ρούχους σου αρέσουν? Λατρεύω τα μοντέρνα ρούχα, ειδικά τα σακάκια και τα παπούτσια. Μου αρέσει να ψωνίζω αξεσουάρ και μοναδικά κομμάτια. Τα αξεσουάρ μπορούν πραγματικά να αναδείξουν ένα ντύσιμο, έτσι δεν είναι? Πιστά σίγουρα προσθέτουν μια προσωπική επινελιά στο στυλ σας. Ποιο είναι το αγαπημένο σου αξεσουάρ? Τα τράβοτα στέδε της με κόλληγε. Μπορούν να κάνουν ένα απλό άθλητο. Αυτή είναι μια εξαιρετική επιλογή. Η μόδα είναι να εκφραζόμαστε. Μάθημα 31. Η Ιαπωνία και σούσι. Η Ιαπωνία είναι στη λίστα με τα ταξίδια μου. Έχετε πάει ποτέ? Ναι, πήγα πέρυσι. Η μύδια του σούσι ήταν εκπληκτική. Πώς ήταν? Έχω ακούσει ότι είναι πολύ φρέσκο εκεί. Αυτή η οι γύσεις ήταν απίστευτες και τόσο διαφορετικές από αυτό Δοκίμασες που να φτιάξεις περίμενα. σούσι μόνος σου? Ναι, έκανα μάθημα. Ήταν διασκεδαστικό να μαθαίνεις τις τεχνικές. Αυτό ακούγεται σαν μια εξαιρετική εμπειρία. Θα ήθελα πολύ να το δοκιμάσω. Είναι ένας υπέροχος τρόπος για να συνδεθείτε με την Ιαπωνική κουλτούρα. Σίγουρα θα το προσθέσω στη λίστα μου όταν το επισκεφτώ.
Μάθημα 32. Ξεκούραση και χαλάρωση. Η ξεκούραση είναι τόσο σημαντική για την υγεία μας, δεν νομίζετε? Αυτή η ώρα μας βοηθά να επαναφωτιστούμε Προσπαθώ τόσο να κοιμάμαι σωματικά αρκετά όσο και κάθε βράδυ. πνευματικά. Τι γίνεται με εσάς? Το ίδιο και εδώ. Μου αρέσει επίσης να κάνω μικρά διαλύματα κατά τη διάρκεια της ημέρας. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Μπορεί πραγματικά να αυξήσει την παραγωγικότητά σας. Αυτή η βόστο. Ακόμη και λίγα λεπτά διατάσεων μπορούν να κάνουν τη Ποιος είναι ο διαφορά. αγαπημένος σας τρόπος για να χαλαρώσετε? Μου αρέσει να διαβάζω ένα καλό βιβλίο στον ελεύθερο χρόνο μου. Ακούγεται τέλειο για χαλάρωση. Μάθημα 33. Σύγκριση τιμών. Όταν ψωνίζετε, συγκρίνετε τις τιμές πριν αγοράσετε. Ναι, συνήθως πηγαίνω σε διάφορα καταστήματα για να βρω τις καλύτερες προσφορές. Αυτό είναι έξυπνο. Βοηθά στην εξοικονόμηση χρημάτων μακροπρόθεσμα. Η ποιότητα είναι επίσης σημαντική, όχι μόνο η Πολύ τιμή. αληθινό. Μερικές φορές αξίζει τον κόπο να πληρώσετε λίγο παραπάνω. Τα ρούχα Έχετε καλής κάποιο ποιότητας αγαπημένο διακούν κατάστημα για περισσότερο. ρούχα? Λατρεύω τα μαγαζιά με είδη ειδών. Μπορείτε να βρείτε μοναδικά αντικείμενα εκεί. Αυτός είναι επίσης ένας πολύ καλός τρόπος για βιώσιμες αγορές. Μάθημα 34. Ομιλία λαχανικών. Έχετε δοκιμάσει να μαγειρέψετε με σκόρδο και τζίντζερ? Ναι, λατρεύω τη γύση που προσθέτουν. Τι άλλα λαχανικά πιστεύετε ότι συνδυάζονται καλύτερα με αυτά? Προτείνω πιπεριές και μπρόκολο. Προσθέτουν επίσης υπέροχο χρώμα. Ακούγεται νόστιμο. Μου αρέσει επίσης να προσθέτω καρότα για λίγη γλυκύτητα. Τα καρότα είναι μια καλή επιλογή. Φέρνουν τραγανό στο πιάτο. Αυτή η και θυραώζεστο. Τα τηγανίζετε Συνήθως ή τα τηγανίζω για χρησιμοποιείτε άλλη γρήγορο μέθοδο? μαγείρεμα. Τα κρατάει τραγανά. Αυτό είναι έξυπνο. Θα πρέπει να δοκιμάζω το τηγάνισμα πιο συχνά. Σίγουρα πρέπει. Είναι ένας γρήγορος τρόπος για να φτιάξετε ένα υγιεινό γεύμα. Μάθημα 35. Χειμερινή ένδυση. Πώς προετοιμάζεστε για το κρύο? Η μαμά μου κλείνει το σακάκι μου για μένα. Είναι λίγο δύσκολο μερικές φορές. Είναι γλυκό της. Τι γίνεται με την αδερφή σου? Φοράει το καπέλο και τα γάντια της πριν βγει έξω. Αυτό ακούγεται άνετο. Έχετε κάποιο αγαπημένο χειμερινό ντύσιμο? Ναι, λατρεύω το μεγάλο, γαφράτο φουλάρι μου. Ναι, θα κρατάει ζεστό. Τα κασκόλ είναι υπέροχα. Πρέπει να πάρω ένα τέτοιο. Κάνει μεγάλη διαφορά στο να μένει ζεστό. Θα ψάξω για ένα αυτό το Σαββατοκύριακο. Μάθημα 36. Έξυπνες αγορές. Ναι, είναι εντός του προϋπολογισμού μου. Θα το πάρω. Μια άλλη επιλογή. Επιτρέψτε μου να σας τηλεφωνήσω στο μητρό. Έχετε εκπτώσεις για πελάτες για πρώτη φορά? Ναι, το κάνουμε. Μπορείτε να εξοικονομήσετε 10% στην πρώτη σας αγορά. Φοβερός. Μου αρέσει να εξοικονομώ χρήματα. Κάνει τις αγορές πολύ πιο ευχάριστες. Ακριβώς. Τι άλλες προσφορές λοιπόν έχετε?
Έχουμε αγοράσει ένα και αφήστε μισή έκπτωση σε επιλεγμένα είδη. Αυτό ακούγεται πολύ καλό. Ίσως αρπάξω περισσότερα αντικείμενα τότε. Μάθημα 37. Διανοητική καταστασία. Αξίζει τον κόπο, πιστέψτε με. Το φωτογραφικά πώς βοηθάει. Είναι σαν να καθαρίζεις και την ψυχική ακαταστασία. Αυτό ακούγεται ένα ζωογονητικό. Το χρειάζομαι στη ζωή μου. Πρέπει οπωσδήποτε να το δοκιμάσετε. Αισθάνεται λυτρωτικό. Λατρεύω την ιδέα μιας νέας αρχής. Είναι εκπληκτικό πόσα μπορείς να πετύχεις με καθαρό μυαλό. Αυτή η Απλά κάντε Έχετε μικρά κάποιες βήματα και να συμβουλές για να είστε συνεπείς. ξεκινήσετε? Μάθημα 38. Αγαπημένα για διακοπές. Αλλά οι διακοπές είναι ωραίες, αυτό είναι αλήθεια. Έχετε αγαπημένες παραδόσεις διακοπών? Ναι, μου αρέσει να ψήνω μπισκότα με την οικογένειά μου. Αυτό ακούγεται διασκεδαστικό. Τι είδους μπισκότα φτιάχνετε? Συνήθως φτιάχνουμε τσιπ σοκολάτας και μελόψωμο. Λατρεύω τα μπισκότα με μελόψωμο. Είναι η καλύτερη. Τι γίνεται με εσάς? Μου αρέσει να στολίζω το δέντρο με τους φίλους μου. Ακούγεται σαν μια υπέροχη παράδοση. Μάθημα 39. Μαγειρεύουμε μαζί. Μπορώ να βοηθήσω με οτιδήποτε. Μπορείτε να ψιλοκόψετε τα μανιτάρια όσο ετοιμάζω τη σάλτσα. Καλό ακούγεται. Πώς σας φαίνονται τα κομμένα μανιτάρια σας? Απλώς κόψτε τα σε λεπτές φέτες, παρακαλώ. Κατάλαβα. Μου αρέσει να μαγειρεύουμε μαζί. Κύριε, είναι πάντα πιο διασκεδαστικό με έναν σύντροφο. Επιπλέον, μπορείτε να μάθετε νέες συνταγές με αυτόν τον τρόπο. Τι Φτιάχνουμε ένα απόψε? νόστιμο πιάτο ζυμαρικών. Μάθημα 40. Μουσικές γύσεις. Μου αρέσει η κλασική και κάποια country μουσική. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Τι σας αρέσει στην κλασική μουσική? Έχει τέτοιο βάθος και συναίσθημα. Μπορεί να είναι πολύ χαλαρωτικό. Τι γίνεται με εσάς, τι μουσική σου αρέσει? Μου αρέσει η pop και η indie rock. Είναι τόσο φιασάρικα. Όμορφη. Έχετε αγαπημένο καλλιτέχνη? Ναι, μου αρέσει να ακούω Taylor Swift. Έχει μεγάλη αφήγηση στα τραγούδια της. Μάθημα 41. Ταξιδιωτικές ιστορίες. Γεια. Έχετε ταξιδέψει ποτέ σε μια νέα χώρα στο παρελθόν? Ήρχο. Μπορεί να είναι μια μεγάλη περιπέτεια. Ποιο ήταν το πιο συναρπαστικό μέρος του ταξιδιού σας? Μου άρεσε να δοκιμάζω το τοπικό φαγητό. Ήταν νόστιμο. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Δοκίμασες κάτι ασυνήθιστο? Ναι, δοκίμασα ένα πιάτο φτιαγμένο με έντομα. Ουάου, δεν είμαι σίγουρος αν θα μπορούσα να το κάνω. Άξιζε τον κόπο. Ήταν μια μοναδική Σε εμπειρία. πιστεύω. Θέλω να δοκιμάσω και νέα πράγματα.